Express Service είναι μία από τις πιο γνωστές επιχειρήσεις οδικής βοήθειας στην Ελλάδα. Δημιουργήθηκε την δεκαετία του 70 από τον κύριο Γιάννη Ραπτόπουλο. Κυριάρχησε στην ελληνική αγορά, αλλά τα τελευταία χρόνια το πελατολόγιο της εταιρείας έχει μειωθεί αισθητά και οι επιχειρήσεις Ραπτόπουλου ισορροπούν στο κενό. Ο Γιάννης Ραπτόπουλος είναι μία από τις πιο γνωστές επιχειρηματικές φυσιογνωμίες στη Βόρεια Ελλάδα. Ξεκίνησε από μηχανικός αυτοκινήτων, έγινε επιχειρηματίας και εκδότης για να βρίσκεται σήμερα πάνω από το χάος που συνθέτουν χρέη προς το δημόσιο, κατάσχεση της περιουσίας του, μπλοκάρισμα των λογαριασμών του και ατέλειωτες δικαστικές αντιπαραθέσεις. Ο Γιάννης Ραπτόπουλος είναι από τους πιο μεγάλους οφειλέτες του δημοσίου. Ένας από τους 10 μεγαλύτερους του ΙΚΑ. Μίλησε για πρώτη φορά για αυτά που έτσι κι αλλιώς αποτελούν μια μεγάλη περιπέτεια για τον ίδιο. Τις επιχειρήσεις του και τους εργαζόμενους αυτές. Ο Γιάννης Ραπτόπουλος δεν ξέρει πόσα χρωστά στο ελληνικό δημόσιο, αφού οι προσαυξήσεις και τα πρόστιμα τον έχουν κάνει, όπως λέει, να χάσει το λογαριασμό. Οι κρατικές υπηρεσίες ανεβάλουν το χρέος του προς το ΙΚΑ στα 130 εκατομμύρια ευρώ. Ανήκει στην κατηγορία των επιχειρηματιών που διεκδικεί ποσά από το δημόσιο, τα οποία όμως δεν μπορεί να εισπράξει. Έτσι εμφανίζεται σε μια άλλη υπηρεσία του δημοσίου να χρωστά, χωρίς να μπορεί να πληρώσει. Η ιστορία ξεκίνησε όταν εσείς απαιτήσατε και αναγνωρίστηκε από τα δικαστήρια να μην καταβάλλετε ΦΠΑ. Ναι, βέβαια. Τα χρεωστήτως καταβληθέντα, γιατί εγώ διαμαρτυρόμουν χρόνια, από πολλά χρόνια, ότι δεν έπρεπε να πληρώνω. Μία άλλη παρόμοια επιχείρηση με μένα, δεν θέλω να πω το όνομα της, δεν πληρώνε ΦΠΑ. Γιατί είχε το προνόμιο αυτό εδώ. Δηλαδή υπήρχαν 2 μέτρα, 2 σταθμά. Εγώ στους πελάτες μου πήγαινα και τους έπαιρνα ΦΠΑ και μου έλεγαν, μα εγώ δεν πλήρωνα εκεί όταν ήμουνα σε αυτή την τάδε εταιρεία, στην τάδε επιχείρηση, 2 μέτρα, 2 σταθμά. Και έτσι προσέφυγα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση είπε, επιστρέψτε το ΦΠΑ σε οποιοδήποτε το πλήρωσε. Όχι μόνο σε μένα. Πολλοί έχουν να παίρνουν ΦΠΑ. Τα ακούτε κι εσείς από τις ειδήσεις και δεν τα συμψηφίζουν. Και αυτά τα 27.150.000 είναι αχρεωστήτως καταβληθέντα. Πρέπει να μου επιστραφούν. Εν τόκος. Από εκεί και πέρα, ως αυτό το διάστημα, ό,τι πρόστιμο μπήκε πάνω από 27 εκατομμύρια πρέπει να διαγραφεί με τη λογική. Διότι αν δεν μου παίρνουν αυτά τα λεφτά, δεν θα μπαίνανε πρόστιμα. Ο επιχειρηματίας διεκδικεί 27 εκατομμύρια από το δημόσιο για ΦΠΑ, το οποίο έχει καταβάλει χωρίς να πρέπει. Πρόσφατα, ο τότε Υπουργός Οικονομικών Γιώργος Παπακοσταντίνου έδωσε εντολή για να ξεμπλοκάρουν λογαριασμοί Ραπτόπουλου. Ο Υπουργός όμως το έκανε χωρίς τη γνωμοδότηση της Επιτροπής του άρθρου 14 και με αρνητική εισήγηση των υπηρεσιών. Εσάς τις έχουν κατασχέσει περιουσιακά στοιχεία. Ναι. Πόσο, να είναι καμιά 30 εκατομμύρια τόσο. Ναι. Ο λόγος είναι μη καταβολή φόρων. 100 τόσα εκατομμύρια. Ναι, φόρο και ΙΚΑ. Αλλά αυτά ανεβαίνουν, είπαμε, τα πρόστιμα. Είπα, προσπάθησα και με το ΙΚΑ, ελάτε εδώ κύριε, έχω να σας δίνω. Πάμε να τα πάρουμε από εκεί τα λεφτά που μου τα χρωστάνε. ΙΚΑ είσαι. Είναι πάλι κράτος. Ναι, πάμε. Πώς θα γίνει δηλαδή, εγώ δεν έχω δικαιώματα. Έχω δικαιώματα σε αυτό το κράτος. Έχω δικαιώματα, δεν έχει μόνο το κράτος από μένα δικαιώματα. Είπα λοιπόν και στην εφορία, πόσες φορές, χρόνια, με όλες τις κυβερνήσεις. Κύριοι, λέτε ότι σας χρωστάω, έτσι. Γιατί εγώ κράτησα ανοιχτές επιχειρήσεις, γιατί με χρωστάνε. Ελεγχόμενες από εσάς επιχειρήσεις. Γιατί δεν πάμε σε μια μέρα να πάρουμε τα λεφτά μας. Σε μια μέρα. Δεν χρειάζεται πολύ. Γιατί. Το θέμα όμως που ο Γιάννης Ραπτόπουλος θεωρεί πως είναι η αιτία της καταστροφής του είναι μια αντιδικία με το δημόσιο, από την οποία έχει δικαιωθεί δικαστικά, αλλά δεν μπορεί να εισπράξει τα χρήματά του. Μετά την Express Service στην Ελλάδα δημιουργήθηκαν και άλλες εταιρείες οδικής βοήθειας, κυρίως από κρατικές ασφαλιστικές εταιρείες. Οι ασφαλιστικές αυτές εταιρείες παρήχαν οδική βοήθεια δωρεάν, προσφέροντάς την με άλλα ασφαλιστικά πακέτα. Με τρόπο δηλαδή που ήταν εμπορικά αθέμητος. Γιατί υπάρχουν οι δυνάμεις οι σκοτεινές και υπάρχει το κράτος και το παρακράτος. Τουλάχιστον υπήρχε σε μια περίπτωση πολύ σοβαρή σε εμάς. Μας χτυπούσε το παρακράτος με έγγραφα του κράτους αλίπητα. Και τους έλεγα, τι είναι αυτά που είχατε. Όχι μόνο εμένα. Κλείσανε, ξέρετε, 4 επιχειρήσεις οδικής βοήθειας το παρακράτος της έκλεισε. Έστελνε χαρτιά και έλεγε να γίνετε ασφαλιστικές εταιρείες γιατί έτσι πρέπει. Και λέγαμε εμείς, όχι, η ΕΟΚ λέει άλλα. Πράγματι, την αλήθεια. Και αυτές οι επιχειρήσεις καταστραφήκαν.
Έτσι τυχαία τα στέλναν αυτά τα χαρτιά, κύριε Βαξεβάνη. Γιατί οι ασφαλιστικές εταιρείες πρέπει να έχουν αποθεματικά. Δεν μπορεί, αυτά τα έχουν βγάλει οι άνθρωποι πιο σοφοί από εμάς και δεν πρέπει να είναι ασφαλιστικές εταιρείες ή αμυγείς επιχειρήσεις οδικής βοήθειας. Και μας κάνανε με το έτσι θέλω και κλείσανε 4. Επειδή δεν είχαν αποθεματικά. Μα πώς να κρατηθούν, δεν γίνεται, κύριε Βαξεβάνη. Και εγώ λοιπόν με το ζόρι κρατιόμουν. Ο Γιάννης Ραπτόπουλος έχει στα χέρια του αποφάσεις δικαστηρίων που του αναγνωρίζουν αποζημιώσεις από κρατικές ασφαλιστικές εταιρείες για αθέμητο ανταγωνισμό. Το ποσό είναι υπέρογο. Σημασία όμως έχει ότι δεν μπορεί να το εισπράξει, όπως λέει. Εγώ λοιπόν θα σας δίνω τις αποφάσεις αυτές, τελεσίδικες και αμετάκλητες δικαστικές αποφάσεις, από τις οποίες βγαίνουν ότι υπάρχουν ηλικιώδη χρήματα που πρέπει να μου δοθούν από επιχειρήσεις οι οποίες ελέγχονταν και ελέγχονται από το κράτος. Δισεκατομμύρια ευρώ. Δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι, κατά την άποψή μου, η πιο σημαντική σε ύψος χρημάτων περίπτωση που έχει συμβεί στην Ελλάδα ποτέ. Να χρωστάνε σε έναν πολίτη του κράτους αυτού εδώ επιχειρήσεις τόσα χρήματα από δικαστικές αποφάσεις. Εδώ υπάρχει μια αδικία. Υπάρχει ένας παραλογισμός. Δεν είναι δυνατόν κάποιος να επιδοτεί το δημόσιο. Το δημόσιο πρέπει να είναι αυτό το οποίο θα δίνει το παράδειγμα ότι θα κάνει την εξόφληση σε αυτόν που χρωστάει για να εξοφλήσει και αυτός τις υποχρεώσεις. Υπάρχουν άνθρωποι που σε πολλές περιπτώσεις, από ό,τι γνωρίζω, το δημόσιο χρωστάει περισσότερα από αυτά που χρωστάει ο φιλέτης. Άρα λοιπόν εκεί πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και να μην κάνουμε ενέργειες οι οποίες αποσκοπούν στο να κάνουμε δηλαδή, πώς να το πω, πομφόλιγες. Δηλαδή ρουκέτες στον αέρα. Δεν είναι σωστό να παίζουμε με την προσωπικότητα ανθρώπων και με την αξιοπρέπεια και να τους στερείς την ελευθερία όταν το δημόσιο πραγματικά δεν εξοφλεί τις υποχρεώσεις του. Το δημόσιο είναι το πρώτο που πρέπει να κάνει τις ενέργειες αυτές. Και μετά να έχει την απέτηση ο φορολογούμενος να κάνει τις υποχρεώσεις του. Ο Ραπτόπουλος έχει προτείνει στην Εθνική Ασφαλιστική να αναλάβει την οδική βοήθεια στα συμβόλαια της εταιρείας, αντί μιας γαλλικής εταιρείας που έχει τώρα αυτά τα συμβόλαια και τα χρήματα να πηγαίνουν απευθείας στα ταμεία του ΙΚΑ. Στην πρόταση αυτή υποστηρίζει πως δεν έχει πάρει απάντηση. Και ξέρετε ότι κάποιος που είναι σήμερα υπουργός βγήκε στην Βουλή και είπε θα την κλείσω την Express Service. Μπορείτε να το φανταστείτε? Τι είμαστε εχθρείς, δεν σκέφτηκε τα 5.000 στόματα που τρώνε από την Express Service? Το είπε στη Βουλή. Για ποιο λόγο? Γιατί είπε ότι εγώ είχα σχέση με τροπολογίες και τέτοια. Ποια τροπολογία? Τι δουλειά έχω εγώ με αυτά τα πράγματα? Ποιο μονοπόλιο? Με το 3%? Το 97% το έχουν οι πειρατές και αυτοί που έχω κερδίσει στα δικαστήρια. Κάποια στιγμή δηλαδή πρέπει να υπάρχει και λίγη ντροπή, αλλά είναι πανίσχυρη. Το κράτος και το παρακράτος. Σε μένα που έχουμε φέρει αυτά που φέραμε στην Ελλάδα. Δεν θέλω να φανεί διαφήμιση. Υπάρχουν αυτά εδώ. Τι βραβεία φέραμε εμείς στην Ελλάδα. Πώς είναι δυνατόν αυτά τα πράγματα να γίνουν? Πώς να έχει το θράσος Σέρας που τον ψήφισε ο ελληνικός λαός και σήμερα είναι υπουργός να λέει λοιπόν αυτός θα την κλείσω αυτή την επιχείρηση? Ωραία, κλείστηνα ρε φίλε. Κλείστηνα. Γιατί? Για ποιο θα βοηθήσεις? Ποιον θα κάνεις καλό? Το κοινό? Το κοινό από την Express Service εξυπηρετεί τα άριστα. Ποιο θα κάνεις? Τους άλλους που ελέγχουν το 97%? Ευχαριστούμε, το ξέρετε. Το δημόσιο είναι ο μεγάλος χαμένος, αλλά ταυτόχρονα και δυνάστης. Πολλές φορές φαίνεται να είναι ακριβώς στα πίτουρα και φτηνός στο αλεύρι. Την ώρα που αφήνει εκατοντάδες μεγαλοφιλέτες να διαφεύγουν, παρέχοντας ακόμα και φορολογικές ενημερότητες ή ολόκληρους νόμους για εξυπηρέτηση λίγων, μπορεί να ισοπεδώσει έναν απλό πολίτη που συναλλάσσεται μαζί του. Κάποιος επαγγελματίας με χρέος 300 ευρώ δεν παίρνει ενημερότητα, ακόμη και αν μέσω αυτής θέλει να εξασφαλίσει πληρωμές προς το δημόσιο. Δείτε μία από τις πολλές περιπτώσεις που αποδεικνύουν πως αν χρωστάς λίγα είσαι οφειλέτης, ενώ αν χρωστάς πολλά, συνέδριος του κράτους. Πια το θέμα της εφορίας θα έχετε ακούσει κι εσείς ότι είναι ένα μπάχαλο. Δηλαδή δεν δουλεύει τίποτα. Συγκεκριμένα πήγα εγώ στην εφορία προχθές και λέω τι χρωστάω στην εφορία. Ένα περιστατικό να δείτε δηλαδή ότι είναι. Μου λένε χρωστάτε
φόρος ακίνητης περιουσίας και αυτά να είμαι 2.200. Λέω βγάλτε τα μου να τα πληρώσω. Λέει χρωστάτε και ακόμα 4,5 εκατοστάρικα, λέω γράφτε τα από κάτω. Τι γίνεται, και να φέρω επιταγή τραπέζι να την πληρώσω. Και πάω την άλλη μέρα για να κόψω το διπλότυπο να πάω να πληρώσω στο ταμείο. Και μου λένε, εκεί που πήγα να κόψω το διπλότυπο την επόμενη μέρα, κατευθείαν μου λένε, κύριε, χρωστάτε και 240 ευρώ ακόμα. Και λέω, από τι είναι αυτά, αφού χθες ήρθα και λέω, δεν χρωστάμε άλλο. Παίρνω τα χαρτιά μου, πάω μέσα στην κυρία αυτή που μου είχε βγάλει και μου λέει, ναι, βγαίνουν 248 ευρώ ακόμα. Και όπως καταλαβαίνετε, βγήκα από τα ρούχα μου και της λέω, εχθές ήρθα και μου είπατε δεν χρωστάς τίποτα. Να πληρώσω. Της λέω, να κόψω επιταγή τραπέζι, να έρθω να πληρώσω. Και μου λέει, ναι, συγγνώμη, λέει, χρωστάτε, λέει, βγαίνουν ακόμα 248 ευρώ. Και έρχεται ο προϊστάμενος εκεί, μετά τις φασαρίες που γίνανε, και έρχεται ο προϊστάμενος εκεί και λέει, βγαίνουν, λέει, 248 ευρώ. Και λέω, πέστε μου από τι βγαίνουν αυτά. Λέει, δεν ξέρω. Δεν ξέρετε από τι βγαίνουν και πώς θα τα πληρώσω. Και πετάει το προϊστάμενος και μπαίνει μέσα στο κομπιούτερ και λέει, αυτά είναι, λέει, δεν είναι. Λέει, αυτά πληρώνει ο άνθρωπος και τα 4,5 εκατοστάρικα από κάτω. Βγήκε η πρώτη δόση από τα 4,5 εκατοστάρικα. Δηλαδή, αν ήταν κανένας άλλος και δεν μίλαγε, έπρεπε να πληρώσει 248 ευρώ παραπάνω τη δόση. Θα τα ξανάδινε η εφορία πίσω.